Δείτε τι, είναι απλά ουσιαστικά ένα σύννεφο το οποίο τώρα εμείς είμαστε μέσα του. Δεν ξέρω πώς φαίνεται στην κάμερα γιατί την κόβει αρκετά την ομίχλα, αλλά είναι ωραίο έτσι μαγευτικό το σκηνικό. Τώρα δεν πολύ βλέπουμε κιόλα. Παιδιά, τώρα για να καταλάβετε, δηλαδή πάμε 60 κοντέρ γύρω στα 40 αληθινά, 45 και οριακά βλέπουμε. Ακραίο, Κοιτάξτε πώς φαίνονται οριακά τα φώτα από το αυτοκίνητο. Τρελό σκηνικό. Μεταξύ επειδή έχω τα fighter για τα... και τα φάει αυτή που τα νέα και με τον μπουφάν που έχει λίγο κόκκινο εκεί. Εννοώ το κόκκινο στο γάτο. Έχω βάλει για θερμενόμενες χούφτες τώρα, είμαστε στο Dodge παρότι είναι καλοκαιρινό γάτο. Ωραία φίλε, τρελό σκηνικό μέσα στην ομίχλη. Δεν βλέπουμε τον δρόμο. Τώρα δεν βλέπω βασικά τίποτα. Τρελό σκηνικό. Ο Νίκος πάντως αυτό ακολουθεί. Θα γράφουμε στην ομίχλη. Κοιτάξτε όπου οριακά φαίνονται τα σήματα και τελευταία ψηλοτελευταία στιγμή. Είμαστε απλά μέσα στο σύννεφο, παιδιά. Εντάξει, τώρα είναι όντως η τέλεια ισορροπία για τα θερμονόμενα χερούλια, διότι αν δεν τα είχα θα είχαν αρχίσει να ξυλιάζουν τα χέρια μου. Ω, κοιτάξτε εδώ τώρα, σκηνικό τρελό. Δεν φαίνεται τίποτα. Αυτό ας πούμε είναι η νέα μάκρη τώρα, δεν φαίνεται τίποτα. Απίστευτο. Εδώ είναι λίγο του δρόμου ψιλοκαθάρισε. Εντάξει, εδώ βλέπουμε και τα μάτια. Έχει καθαρίσει καλά.
Τώρα φαίνεται και θάλασσα. Όχι, δεν είναι, αλλά εντάξει, φαίνεται. Δηλαδή δεν χάσαμε αρκετός ύψος και φτάσαμε στο σημείο που βλέπεις. Είμαστε ουσιαστικά κάτω από το σύννεφο. Εξαιρετικό.